Γεια σας μάγκες μου, τι κάνετε? Σήμερα θα παίξουμε FC Mobile και θα προσπαθήσουμε να πάμε στο head to head FC Champion. Είμαι Legendary 1, θα προσπαθήσω να ανεβώ όσο μπορώ. Οκ. Όσο μπορούμε. Μέχρι να νευριάσουμε, επειδή έχω ένα Ντοναρούμα 112 μεταξύ, ο οποίος είναι για τα βλάζα, για τα μπάζα είναι. Λοιπόν, για πάμε να δούμε. Όπα, μπήκαμε. Αν δεν ξέρετε, έχει μπει ο Σλάταν, η ομάδα μου. Έχω και πέτυχα ένα 107 τσέχα από ένα Ντέλιπι. Στο Μόντριτς τον πέτυχα. Μπήκαν κάποια καινούργια πράγματα γενικά εδώ πέρα. Τον πέτυχα. Έχουν μπει αυτά εδώ. Από αυτό εδώ. Τι γίνει? Αυτό εδώ πέρα. Με 400 FC points. Και θα έρθει βίντεο που θα ανοίγουμε άλλα 9 τέτοια. Και μπορείς να πετύχεις 109 Εμπαπέ, Μπέλιγχαμ, τα πάντα όλα. Δεν θα κάτσω να πω 30-40 παίκτες, ξέρω εγώ τώρα. Αυτούς εδώ μπορείς να πετύχεις και οι πιθανότητες επειδή είναι κλωτσία 105 overall plus 100%, 109 overall plus 1,31 πιθανότητες κλέβεις. Εντάξει. Οπότε πάμε στο head to head. Είμαι ήδη champion στο VS Attack, δεν το έκανα βίντεο. Γιατί είχα πάει στην προηγούμενη season, αλλά δεν με κατέβασε με το update. Είμαστε World Class V, εμείς θέλουμε να πάμε να κατεβούμε στο FC Champion και θα ανοίξουμε και rewards. Γενικά θα ανοίξουμε rewards αυτό το τέτοιο. Όσο δεν είναι εδώ. Δηλαδή μόλις πάμε στο World Class IV ανοίγουμε 102-111. Μετά ανοίγουμε 103-111. Μετά 104-111. Μετά 105, 108, 105, 111. Και μετά ανοίγουμε 106-111 επί 2. Γι' αυτό πάμε. Θα προσπαθήσω να πάω. Και αν δεν βγει σε αυτό το βίντεο θα προσπαθήσω να το κάνω και part 2 που δεν πιστεύω να προλάβουμε γιατί είναι πολλά τα μάτσεις και βάλε και τσίτες, χάνεις αστέρια και είναι πανδύσκολο. Γενικά το τι βίωσα και το τι βρυσίδι έπεσε. Καλή ομάδα. Καλή ομάδα. Ο Κουρτουά δεν με ενδιαφέρει τόσο, με ενδιαφέρει λίγο ο Χάρι Κέιν και ο άλλος επιθετικός, δεν ξέρω να τον προφέρω σωστά. Κράσον. Παπαράσον. Thank you ρε. Yay. Ευχαριστώ που... Όχι ρε, Βολιζόντιο. Να σε να χαμηλώσω λίγο τη φωνή, γιατί μπορώ να σου πεθάνω. Και άμα θέλετε εσείς δυναμώστε τη. Βάλτο. Εντάξει, έχω έναν 115 πελέ τον πέτυχα. Για κάποιο λόγο έχει 130 κάτι shooting και δεν μπορεί να παστελώσει ένα πόρσο από τα 10 μέτρα. Κάνω σούτ από εδώ που είναι ο Μόντριτς και το χάρι το στέλνει στα περιστέρια. Τα περιστέρια. Στον Άρη το στέλνει. Στον Άρη το στέλνει το σούτ. Μην ρωτήσετε γιατί δεν παίζω με ντρίμπλες, παίζω τακτικά για να πάμε πιο γρήγορα. Για να μην... πενάλτι. Πενάλτι, μπράβο. Μπράβο, ρε. Δεν πειράζει, καλό γι' αυτό. Τι κάνεις, ρε. Τι λέει, ρε. Θα βάλω. Τι λέει, ρε. Κόλλησα όπως πήγα, κούμπησα λίγο με τον ήχη μου και...
Τσίπα το. Έλα ρε φίλε για λίγο. Θα ανεβεί και ένα βίντεο με μια γκολάρα του Μόντριτς και μια φαουλάρα του Ρομπέρτο Κάρλος. Να είστε σίγουροι. Θα τα κάνω ένα και θα τα ανεβάσω. Θα έρθει πιο μετά αυτό. Πρέπει να ετοιμάσω λίγο κάποια πράγματα γιατί έχω και άλλες δουλειές. Και είπαμε είναι καλοκαίρι, θέλω να ξεκουραστώ. Το έχω ανεβάσει και σε short. Είπαμε. Μου κάνετε subscribe. Άντε. Subscribe να μου κάνετε, subscribe. Ό,τι κινητό έχετε στο σπίτι να το πάρετε για να μου κάνετε sub. Και αν έχετε ένα, δεν πειράζει. Θα πάω να αγοράσει. Εντάξει, πλάκα κάνω. Πλάκα κάνω. Και τώρα που παίζουμε FC Mobile με ποδόσφαιρο, θέλω να μου πείτε κάτω στα σχόλια ποιο άθλημα σας αρέσει. Και αν θα σας αρέσει κανένα, τράβα αθλήσου γιατί παίζει να 100 κιλά. Και δεν το λέω προσβλητικά, πρέπει να το κάνεις. Εγώ κάνω 3 προπονήσεις και μία αγωνιστική κάθε εβδομάδα. 3 προπονήσεις και μία αγωνιστική κάθε Σαββατοκύριακο. Κάθε όμως. Μας αφήνουν το καλοκαιράκι να κάνουμε διαλύματα ή κάντε κανένα 2 Σαββατοκύριακα μες στο χειμώνα. Αυτό σας λέω απέναντι Πέλε είναι άμπαλος. Το καλό είναι ότι έχουμε 114 Μπεκεμπάουερ στην άμυνα και δεν περνάει τίποτα σχεδόν. Είδατε το ότι έχω σκάτα 112 Ντοναρούμα, σκάτα τερματοφύλακα. Τι λέω εγώ, δεν μ' ακούει κανείς. Δεν μπορώ να πετύχω ρε φίλε, ξέρω εγώ. Έλα. Μπορώ να πετύχω, ξέρω εγώ, κανένα καλό τερματοφύλακα. Όχι, εκεί θα πετύχεις Ντοναρούμα. Αλλιώς κάποιος θα πάθει τίποτα. Όταν σου λέω θα πετύχεις Ντοναρούμα εκεί. Ό,τι πήκα ανοίγω πάντα μέσα. Αν να μου δώσει τερματοφύλακα θα πετύχω Ντοναρούμα. Ό,τι rating και αν είναι Ντοναρούμα ή Ντοναρούμα. Δεν έχει. Τι έβαλε Μάρκους Ράσφορντ. Στο βίντεο που θα κάνω, εάν γίνει με το τέτοιο που σας έδειξα, με τα 400 FC points, θα ανοίξουμε 9 τέτοια. Ευελπιστώ να πετύχουμε κανέναν 109, κανέναν 108, κάνα καλό, όπως πέτυχα το μόντιο της 107 και δεν έχω 111. Ραγκάπ έπαιζα όλη μέρα για να βρω τους Μασεράνο, δεν είχα ούτε έναν. Είχα 2, τον έκανα 100 κάτι, ξέρω εγώ, και μετά απλά έπαιζα όλη μέρα. Ήμουνα κολλημένος μπροστά στο κινητό. Ναι, παίζω από κινητό. Γιατί το FC Mobile δεν είναι διαθέσιμο σε κονσόλες, PC και laptop και tablet. Οκ, εντάξει. FC Mobile το λέει. Άμα γράψεις καμιά χαζομάρα στα σχόλια και δεν πείτε από PC, τράβα αυτό ακριβώς. Δεν θα στο πω. Θα μου γράψει τίποτα στα σχόλια και θα γίνει ο κακός χάμος. Μάρκους Ράσφορντ έβαλε. Τον είδα φατσικά και λέω, αυτός είναι ο Μάρκους Κλάσφορντ. Άνοιξα τη Chelsea το πακέτο και πέτυχα Κουκουρέλια και Τζάκσον. Γιατί μου δίνεις Τζάκσον για να το βάλω στην επίθεσή μου και να μου κάνει σουτ μάντιο τέρμα και να μου τη στέλνει έτσι. Να το. Τώρα είδατε που έχασα, αυτό είναι το πρόβλημα. Μπορεί να έχει. Πριν έπαιζα με έναν 114 Κριστιανό, ο οποίος είχε 108 ομάδα και 114 Κριστιανό και με γέννησε 4-0, φίλε. Δεν έχω και άμα πετύχω κανέναν Επαπέ όμως. Άμα πετύχω κανέναν Επαπέ και θα δείτε γλέντι. Και αυτό γιατί πάντα πρέπει να έχουν μακράν αυτός ο Ντοναρούμα που έχει άλλος είναι καλύτερος από τον δικό μου. Το πάμε στοίχημα. Πάμε στοίχημα. 100 ευρώ. Όποιος λέει ότι είναι καλύτερος από το δικό μου, δεν μπαίνει τίποτα. Εάν όμως ο Ντοναρούμα είναι καλύτερος από τον δικό μου, μου δίνετε όλοι από 100 ευρώ. Και δεν με νοιάζει αν δεν έχετε, αν τα βρείτε. Μην πληρώσετε την Eurobank. YouTube, σε παρακαλούμε με κατεβάσεις.
έφαγε μόλις τώρα. Μου κάνει και πιν. Δεν έχει και τσάρ το κεράτο μου να του γράψω τίποτα. Καλά με τον Fortnite είχα μπει game channel και τον είχα βρήσει. Πρέπει να σας κάνω ένα story time, ένα καυγά. Στο Fortnite κάποια στιγμή σε ένα βίντεο. Και πείτε μου τι παιχνίδι θέλετε να παίξω στο Fortnite. Τι παίζω συνήθως Ranked Reload και Battle Royale. Το οποίο δεν είναι Battle Royale, είναι Battle Royale. Το βλέπετε ότι κάποιες φορές εμένα μου κάνει χαζομάρες. Και επίσης μην πάρετε σημείο, δεν το συνιστώ, δεν είναι... Τι κάνεις ρε, τυφλέ, προσοχή ρε μάνα. Α, καλά. Ό,τι να είναι. Όταν λέω ό,τι να είναι, μπορείς να κάνεις σουτ χωρίς να το στείλεις στα περιστέρια. Κάνε σουτ μία ώρα, τι λιβανίζεις την μπάλα. Πού την κάνεις την μπάσα και εσύ βρε. Τρίμπλα. Πάσα. Τη λιβανίζει την μπάλα, δεν την κάνει τη σέντρα. Την πατάω 3 ώρες. Και εμένα έφαγε και βαλιά, ξέρω εγώ, στο 10. Δεν θυμάμαι πότε ήταν. Λογικά θα δείξει το ημίχρονο. Μπορείς να δώσεις πέναλτι, ξέρω εγώ. Ναι, μπράβο. Σπουδαίο. Όπα ρε, ηρεμήστε. Σας πράγματα. Πολύ σας. Καλά, μην μιλήσει για τον Beckenbauer. Πώς το κατάφερε με 60 κάτι shooting να το βάλει στο γάμα. Να πεις ήταν 3 μέτρα, ξέρω εγώ, από το τέρμα. Μπρε. Πώς έξεντερ, δεν θυμάμαι. Ο άλλος. Έχω συνηθίσει να έχω εγώ μετά σέντερ γιατί συνέχεια με βάζει στην έδρα του αλωνού. Και κάποιοι ρε φίλε έχουν μια έδρα η οποία ο παίκτης φαίνεται τόσο κοντά που δεν βλέπεις το τέρμα να σουτάρεις. Δεν βλέπεις τον παίκτη έτσι μες στη μούρη σου. Θα σας το δείξω μετά. Άμα βάλω δεύτερο γκολ και δεν με νοιάζει και πολύ άμα βγούμε σε παλία. Ας σας δείξω πως είναι. Σπαστικό φίλε. Δεν θα μιλήσω για αυτό τώρα. Αυτό θα γίνει σε άλλο βίντεο. Τώρα σκάμε και παίζουμε. Μπας και καταφέρουμε και βάλουμε γκολ. Δεν μπορείς να την πιάσεις την μπάλα χέρια, δεν έχεις τα χέρια, τα έχεις μόνο για να κάνεις αυτό. Να βαράς. Ξέρω εγώ. Ή τα χέρια σου απλά σου είναι άχρηστα τόσο πολύ που βαριέσαι τι να τα κάνει. Να το. Να το χάσω βλάκας. Γι' αυτό μην τον πάρετε. Έκανα χαζομάρα και πούλησα 111 γκαρίντσα και πήρα ένα άλλο βλήτο κατά λάθος. Ένα βλέμμα και δεν μου μείναν λεφτά και πήρα έναν σημεών. Για να μην τον κάνω σημαία από κρέας και τον βάλω να τον φάνε τα λιοντάρια. Να τον βγάλω σημαίωκολο. Να τον κόψετε. Να τον κόψετε. Λέω εγώ τώρα μπας και κάνουμε καμιά φάση και βάλουμε κανένα γκολ. Πω φίλε, πως το πάθε. Πώς το πάθε και το έβαλε. Πω φίλε, πώς το πάθε και το έβαλε. Πού τώρα γράφω. 15.
Παιδιά, επειδή δεν έχω και χρόνο, έχω να κάνω κάτι δουλειές λογικά, θα παίξουμε άλλο ένα μάτς. Αυτό και άλλο ένα, μόλις τελειώσουμε αυτό και άλλο ένα. Να δούμε τι θα μας βγάλει που λογικά θα ανεβούμε. Εκτός και αν το πάω World Class τέτοιο. Θα το πάμε μέχρι World Class το τέτοιο, το IV. Και σε άλλο επεισόδιο, λογικά κάθε επεισόδιο θα κατεβαίνουμε και ένα. Πάρτε. Γλυγμένε. Λίγβα, άιντε. Θα μου βάλεις γκολ στο 5, ξέρω εγώ τι ήτανε, δεν είδα. Άμα πηγαίνετε πίσω το βίντεο και γράψτε μου στα σχόλια. Άμα πάρουμε μία νίκη θέλουμε, ναι. Γιατί παίρνω ένα αστεράκι και επειδή ολοκληρώσα και την μπάρα μου δίνει κι άλλο ένα. Γιατί είναι 7 στα 8. Δεν το πόδι μου. Ρώμε. 106, 105, 108, 100... Γενικά δείτε λίγο τα στατιστικά μου. Εγώ λογικά σε εσάς, έτσι όπως κρατάτε το κινητό θα είναι στα δεξιά. Εγώ είμαι η ΑΕΚ. 100 Εμπαπέ. Οι φατκούντες στο Κιλιάν Εμπαπέ. Κιλιάν Εμπαπέ, στο Κιλιάν Εμπαπέ. Δεν είμαι Γάλλος, δεν ξέρω γαλλικά, μην με κράξετε. Εάν κάποιος ξέρει γαλλικά, μην με κράξει, γιατί θα τον κράξω 10 φορές περισσότερο. Θα τον κράζω μέχρι αηδίας. Αυτό είναι φάουλ τώρα. Άμα πάτε στο προηγούμενο μάτσι, είδατε τι μου έκανε στον γκόλερ. Το center back μου, δίπλα από το Beckenbauer, τι μου έκανε μέσα στην περιοχή. Κάνω να την κοίταξα λίγο στον αέρα, αλλά έλα μωρέ τώρα. Παραβλέψτε και κάτι. Σε μένα μπορείτε να μου παραβλέψετε κάτι. Στους άλλους δηλαδή που μου κάνουν πέναντι παραβλέπεις, Όποιος κατάλαβε τη φράση, μην τη γράψει στα σχόλια. Να την κρατήσει μυστικό. Άι. Και αυτό το Ναρούμα έχει. Πω τη σύμπτωση. Αυτό ο δικός μου το Ναρούμα το είχανε. Άνετα. Αυτό γκολ ήταν. Τι νομίζω ότι ήταν αυτό γκολ με τον Μπέλιχαμ. Πάμε λίγο να replay. Αν μπορούσα να τη ζουμάρω. Κάτσα να δω. Να. Όχι, ο δικός μου τη βρήκε και την έστειλε στο πλάι. Για λίγο δεν την έπιασε πάντως. Και τώρα παίζουμε και ποδόσφαιρο. Δεύτερη ερώτηση. Τι ομάδα είστε? Εγώ είμαι ΑΕΚ. Όποιος είναι Ολυμπιακός, Παναθηναϊκός, ΠΑΟΚ, ΒΛΑΟΚ, ΚΛΑΟΚ, μην τολμήσει και πει τίποτα στα σχόλια, έχει φάει μπάνι. Και αν με βρίσεις, κάνε ένα subscribe και στα αρχίδια μου, άμα κατεβώ εγγραφές. Εμένα δεν θα με βρίζετε, εντάξει. Δεν το πιστεύω! Τι κάνεις βρέζο! Μαύρο μπιφτέκι! Ναι, δεύτερη κεφαλιά. Σε αυτόν εδώ μου είχε κάνει το πέναλτι, κόλερ. Ή Κόουσεν. Ή... Θα έλεγα τίποτα. Μόνο και μόνο για να φάω copyright. YouTube, please που με κάνεις copyright, το πάμε προς το κοιτώ. Στο 36 είναι ακόμα, γιατί νομίζω ότι είμαστε στο, ξέρω εγώ, στο 70. Αν το κατά βάση ξέρω ότι είμαστε ακόμα στο πρώτο ημίχρονο. Κατά αυτός αλλά δεν το ξέρω άλλος. Πείτε μου, εσείς παίζετε στο mobile και άμα δεν παίζετε... Εντάξει, να δεν σας αρέσει να το Γενικά αυτές οι κάρτες ήταν περίπου πριν 2 χρόνια, 3. Και ακόμα την έχει. Νοσταλγία να μου πεις. Για όσοι είναι OG και παίζανε από όταν ήταν οι ομάδες 117, 120 και πάνω. Αλλά μετά γίνεται το call update με την EA και τα κάναν όλα σαν τα μούτρα τους. Και τα μούτρα τους, θέλετε να δείτε πως είναι. Είναι σκατά!
Εντάξει. Και τώρα καλό είναι. Απλά παλιά ήταν 10 φορές καλύτερα. Πολύ παλιότερα ήταν πιο πουλημένος ο διατητής, αλλά τουλάχιστον είχαν καλύτερες κάρτες. Γιατί εδώ ανοίγεις ένα πακ 108-109 και σου βγάζει 103. Το έχω πάθει, μη με ρωτήσεις πώς, ούτε εγώ ξέρω, το έχω πάθει. Και μου γράψεις εσείς εξυπνόβλακες κάτω στα σχόλια, ψέματα. Εντάξει. Το πιάσε ρε, το πιάσε. Αυτό ξέρετε πόσο σπάνιο φαινόμενο είναι. Κάτσε, πότε φάγα γκολ εγώ. Πότε φάγα γκολ εγώ. Περιμένετε, τώρα θα το αφήσω να γίνει φάουλ. Περιμένετε να συγκεντρωθώ τώρα. Όχι. Το στείλα πολύ κέντρα. Αν το χαστεί, αν είχα βάλει λιγότερο φάλτσο, λογικά θα είχε μπει. Εγώ πότε φάγα γκολ, δεν θυμάμαι. Είχα αφοσιωθεί τόσο που θυμάμαι πότε φάγα γκολ. Εντάξει. Ο Μπαρκολά είναι πολύ καλό στα μακρινά σουτ. Εάν τον έχετε πετύχει, μην τον δώσετε. Και αν τον έχετε δώσει, πραγματικά δεν ξέρω τι να πω για σένα. Μου έχει βάλει απίστευτες γκολέρες. Αυτό τώρα είναι τίποτα για τον Μπαρκολά. Καλά, και ο Μόντριτς τους κάνει γκο. Τι λέει ρε. Κάτσε, κάνε νταμπ. Είδα καλά. Γι' αυτό ευτυχώς που έχω χωράσει το Star Pass και έχω τον Beckenbauer δίπλα μου. Legendary ID. Λοιπόν, θα ανοίξουμε ένα pack το οποίο θα μας δώσει τα δυο του τα τέτοια. Πω φίλε, σπάνιο να μου δώσει 102. Κάτσε να... Έχω κάνει μεταξύ 58 στα 10, στα 100, στα 10 λέω, 59 τώρα με αυτό. Και αν σε κάποιο βίντεο έχω φτάσει τα 99, θα το κάνω μικρό βίντεο και θα το ανεβάσω σαν short. Σαν short, αν είμαι σε 90 και το έχω κάνει το τελευταίο κόσμο. Θα το ανεβάσω σαν short. Δεν πέτυχε το level 20. Τι λέει ρε. Έχω ήδη πολλούς. Level 20. Δύο πλέτσι νομίζω, επειδή δίνω 200 και πάνω bronze. Πώς έχω level 20. Έχω έναν 25. Πώς είναι έναν 21 των τέτοιων. Μπορώ να πω και τον Μπαρκολά άμα θέλω. Και τον Μόντριτς. Από δεν έχω εγώ τον ταξί, αυτός εδώ πέρα. Δεν τον κάνω να τον δώσω ή να τον... μπορώ να τον βάλω στην δεύτερη ομάδα μου. Θα τον βάλω στη δεύτερη ομάδα μου. Η δεύτερη ομάδα είναι αυτή εδώ. Όποιος θέλει βίντεο με τη δεύτερη ομάδα να το γράψει. Την έχω διαφορετική. Μάγκες μου, αυτό ήτανε. 25 λεπτά, Μπράβο. Θα πάω να εντιτάρω το βίντεο και θα ανεβεί κατά τις 1:30. Οκ.
Βασικά, εσείς θα το δείτε στις διαδρόμες. Τι λέω, τέλος πάντων, είναι ό,τι να είναι. Λοιπόν, άντε bye. Εάν θέλετε, εγώ σκεφτόμουν να κάνω νέα σειρά, 2 νέες σειρές με World War Z, το έχω στο PlayStation, και Geometry Dash. Ό,τι θέλετε, γράψτε μου στα σχόλια, bye bye.